Αμένη είναι. Άκου αδερφή. Εδώ γδίνονται, εδώ γδίνονται. Αυτός είναι έτοιμος για όλα. Θα τα πετάξω όλα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Καλέ, πολύ φουριόζο σας βλέπω, πολύ φουριόζο σας βλέπω. Κι εγώ πολύ πούστη σας βλέπω. Τι δουλειά κάνεις? Νεκροθάφτης. Αχ, δεν το πιστεύω. Να σε θάψω, αλλά έχει πέσει δουλειά. Δεν πεθαίνει ο κόσμος? Πέρσι είχαμε 800 τροχιά, φέτος έχουμε 200. Με 200 πεθαμένους πώς να ζήσεις. Χτες θάψαμε έναν μισό με ένα άλλο γραφείο. Το μοιραστήκατε καλέ? Τον είχε κόψει ταλίκα στη μέση. Αχ, Παναγία μου, θα βγάλω τα ρεβίθια που έχω φάει. Εδώ έχει κονόμα. Α, πάμε καλά. Τι ξέρεις να κάνεις εσύ? Χορεύω, τραγουδάω απ' όλα. Α, και χορεύεις και τραγουδάς. Τι τραγούδια ξέρεις? Ο Χάρος βγήκε παγανιά. Κανένα άλλο πιο ευχάριστο δεν ξέρεις? Το Χάρο τον αντάμωσα. Καλέ, κανένα ντεριτάκτα τραγούδι? Κλαίει η μάνα μου στο μνήμα. Ωραία κέφια που θα κάνουμε σήμερα. Κανένα τσερτσελιάρικο, Χριστιανέ μου. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχά των δούλων σου σώτερα να πατσών. Ζωή σε εμάς. Να ζούμε να το θυμόμαστε. Λουλούδια θα ρίξουν. Όχι, κόνιβα θα μας ρίχνουν. Και μην ντυθείς χείρα. Καλέ, μέχρι κοράκια θα κάνουμε στην δεν το πιστεύω. Άκου αδερφή. Εδώ γδίνονται, εδώ γδίνονται. Αυτός είναι έτοιμος για όλα. Θα τα πετάξω όλα, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Καλέ, πολύ φουριόζο σας βλέπω, πολύ φουριόζο σας βλέπω. Κι εγώ πολύ πούστη σας βλέπω. Τι δουλειά κάνεις? Νεκροθάφτης. Αχ, δεν το πιστεύω. Να σε θάψω, αλλά έχει πέσει δουλειά. Δεν πεθαίνει ο κόσμος? Πέρσι είχαμε 800 τροχιά, φέτος έχουμε 200. Με 200 πεθαμένους πώς να ζήσεις. Χτες θάψαμε έναν μισό με ένα άλλο γραφείο. Το μοιραστήκατε καλέ? Τον είχε κόψει ταλίκα στη μέση. Αχ, Παναγία μου, θα βγάλω τα ρεβίθια που έχω φάει. Εδώ έχει κονόμα. Α, πάμε καλά. Τι ξέρεις να κάνεις εσύ? Χορεύω, τραγουδάω απ' όλα. Α, και χορεύεις και τραγουδάς. Τι τραγούδια ξέρεις? Ο Χάρος βγήκε παγανιά. Κανένα άλλο πιο ευχάριστο δεν ξέρεις? Το Χάρο τον αντάμωσα. Καλέ, κανένα ντεριτάκτα τραγούδι? Κλαίει η μάνα μου στο μνήμα. Ωραία κέφια που θα κάνουμε σήμερα. Κανένα τσερτσελιάρικο, Χριστιανέ μου. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, τα ψυχά των δούλων σου σώτερα να πατσών. Ζωή σε εμάς. Να ζούμε να το θυμόμαστε. Λουλούδια θα ρίξουν. Όχι, κόνιβα θα μας ρίχνουν. Και μην ντυθείς χείρα. Καλέ, μέχρι κοράκια θα